Λιγναράκι μου μικρό, λιγναράκι μαγικό, τρίβω τρίβω να γυαλίσεις, παραμύθι να αρχινήσεις. Ο δράκος Μπουρμπουλήθρας. Σπύρος Πετρουλάκης. Εκδόσεις Μίνωας. Μια φορά και έναν καιρό, στο βουνό με τις 1000 λίμνες, μακριά από τους ανθρώπους, γεννήθηκε ένας μικρός πράσινος δράκος. Ήταν πανέξυπνος και μεγάλο πειραχτήρι, όλοι τον αγαπούσαν. Όταν όμως έπρεπε να πάρει μέρος στις δοκιμασίες που περνούσαν οι υπόλοιποι δράκοι, με έκπληξη διαπίστωσαν ότι αντί για φωτιές από το στόμα του, έβγαιναν πολύχρωμες φούσκες. Επειδή παρά ήταν διαφορετικός, οι μεγάλοι δράκοι αποφάσισαν να το διώξουν από τις δρακολίμνες και τον ανάγκασαν να μείνει για πάντα μονάχος στο πράσινο βουνό. Για να περάσει την ώρα του καθώς βαριόταν δίχως να κάνει τίποτα, έβγαζε από το στόμα του φούσκες και φυσαλίδες. Μέσα τους έμπαιναν για να διασκεδάσουν πουλάκια και έντομα που τον αγαπούσαν πολύ και το φώναζαν «Ο δράκος Μπουρμπουλήθρας». Οι ατέλειωτες ώρες της μοναξιάς του όμως ήταν πολύ δύσκολες και έτσι ο φίλος μας αποφάσισε να παρακούσει την εντολή των μεγάλων δράκων που του είχαν απαγορεύσει ακόμα και να πετάει. Μια ηλιόλουστη μέρα τέντωσε τα φτερά του και ξεχύθηκε στους ουρανούς. «Ω, μα τι όμορφα που ένιωθε στον καταγάλαν ουρανό!» Μία ανέβαινε ψηλά ψηλά στα σύννεφα και μία κατέβαινε κοντά στη γη. Από τη χαρά του σκορπούσε παντού πολύχρωμες μπουρμπουλήθρες, πράσινες με κόκκινο, κίτρινο και μόβ και κάθε φαντασίας αέρινες πολύχρωμες μπουρμπουλήθρες. Τίποτα δεν τον απασχολούσε καθώς πετούσε, ήταν ευτυχισμένος με τις μπουρμπουλήθρες του. Τα πουλιά και οι πεταλούδες διασκέδαζαν μαζί του και πετούσαν χαρούμενα δίπλα του. Οι ώρες του περνούσαν όμορφα και ξέχνιαστα, αλλά δεν πρόσεξε ότι είχε φτάσει πάνω από ένα χωριό στο οποίο έμεναν άνθρωποι. Από μικρός ήξερε ότι απαγορεύεται οι άνθρωποι να δουν τους δράκους. Δεν πρέπει να μάθουν ότι οι δράκοι ζουν. Όμως ήταν αργά. Όλοι τον είδαν. Οι χωρικοί άρχισαν να τρέχουν τρομαγμένοι. Φοβόντουσαν ότι θα τους έκαιγε με τη φωτιά του, αλλά εκείνος δεν ήξερε τι να κάνει. Όταν πλησίαζε να τους εξηγήσει ότι δεν έχει σκοπό να τους κάνει κακό, οι άνθρωποι έτρεχαν πανικόβλητοι μακριά του. Απογοητεύτηκε και στεναχωρημένος πέταξε μέχρι το κοντινό δάσος. Χώθηκε μέσα στα δέντρα και έκλαψε με τις ώρες. Ούτε οι δικοί του τον ήθελαν, αλλά ούτε και οι άνθρωποι, και με τις σκέψεις αυτές αποκοιμήθηκε. Όλο το βράδυ όμως έβλεπε στα όνειρά του πως ήταν μεγάλος και τρανός αρχηγός των δράκων. Όλοι τον αγαπούσαν και το σέβονταν. Την αυγή, όταν ο ήλιος ξεπρόβαλε πάνω από τις κορφές των βουνών, εμφανίστηκε στο δάσος ο Σωτήρης. Ένας μικρός ξυλοκόπος με περίσσιο θάρρος και δύναμη. Ο Σωτήρης έμενε στο κοντινό χωριό με τους γονείς του και τρελαινόταν για πρωινές βόλτες. Τη στιγμή που ο Μπουρμπουλήθρας ξύπνησε και τέντωσε τα φτερά του, αντίκρισε το Σωτήρη. Και οι δύο ξαφνιάστηκαν και κρύφτηκαν τρομαγμένοι πίσω από τα δέντρα. Ο μικρός ξυλοκόπος, αφού μάζεψε όλο το θάρρος που είχε, έπιασε το τσεκούρι και πετάχτηκε μπρος. «Έι, δεν σε φοβάμαι, βγες από την κρυψώνα σου και έλα να αναμετρηθούμε», φώναξε. Ο Μπουρμπουλήθρας πρόβαλε πίσω από τα δέντρα σαστισμένος. «Πώς ένας τόσο μικρός άνθρωπος έχει τόσο θάρρος και τόση δύναμη που δεν φοβάται να τα βάλει με ένα δράκο?» αναρωτήθηκε. Οι διώτες παρέμειναν σιωπηλοί, ώσπου κάποια στιγμή ο δράκος αποφάσισε να κάνει την αρχή. «Δεν θέλω να σου κάνω κακό», είπε. Από το στόμα του ξεχύλιζαν εκατοντάδες πολύχρωμες μπουρμπουλήθρες που άρχισαν να χορεύουν σαν τρελές κατευθυνόμενες προς το μέρος του παιδιού. Ο Σωτήρης ξεκαρδίστηκε μόλις είδε ότι αντί για φωτιά ο δράκος έβγαλε μπουρμπουλήθρες. «Μη γελάς, μη με κοροϊδεύεις», είπε ο Μπουρμπουλήθρας και κρύφτηκε ντροπιασμένος πίσω από το δέντρο. Το παιδί τάχασε, δεν περίμενε ότι ο δράκος θα στεναχωριόταν τόσο πολύ. «Συγγνώμη», φώναξε,
αλλά πίστευα ότι οι δράκοι βγάζουν φωτιές και ανακουφίστηκα που δεν με έκαψες. Να σε κάψω? Γιατί να σε κάψω? Αναρωτήθηκε ο δράκος καθώς ξεπρόβαλε σιγά σιγά από τα δέντρα, ενώ νέες μπουρμπουλήθρες ξεπετιόντουσαν από το στόμα του. Γιατί οι δράκοι είναι κακοί, αποκρίθηκε. Όχι, απάντησε ο δράκος. Δεν είναι όλοι κακοί. Μια πολύχρωμη μπουρμπουλήθρα πλησίασε τον Σωτήρη που μόλις ακούμπησε τη μύτη του, παφ, έσκασε. Ο Σωτήρης έβαλε τα γέλια, ξαφνιασμένος, ενώ την ίδια στιγμή άλλη μία έσκασε πάνω στο κεφάλι του. «Είσαι πολύ διασκεδαστικός», του είπε. «Μπορώ να βγάλω και μεγαλύτερες», απάντησε ο δράκος και αμέσως έφτιαξε μια μεγάλη μπουρμπουλήθρα με όλα τα χρώματα της ήριδας. Η μεγάλη φούσκα πετάχτηκε ενοχελικά προς το παιδί και έσκασε μπροστά του κάνοντάς το μουσκεμα και οι δύο ξεκαρδίστηκαν. «Να, κοίτα, μπορώ να κάνω και κόκκινες και πράσινες και γαλάζιες, ό,τι χρώματα θέλεις». Δεν άργησαν να γίνουν φίλοι. Ο δράκος διηγήθηκε την ιστορία του στον Σωτήρη και εκείνος στεναχωρήθηκε πολύ. Γιατί να μην τον θέλουν οι δικοί του, επειδή είναι διαφορετικός? Κουβέντα στην κουβέντα, με γέλιο και παιχνίδι η μέρα πέρασε και καθώς νύχτωνε, ο Σωτήρης έπρεπε να επιστρέψει στο χωριό. Χαιρετήθηκαν οι δύο φίλοι και αφού έδωσαν υπόσχεση πως θα τα ξαναπούν την επομένη, χωρίστηκαν. Όμως ο Σωτήρης γύρισε στο χωριό, είδε όλους τους συγχωριανούς του μαζεμένους στην πλατεία, άλλος κρατούσε άπλο στα χέρια του, άλλος τσεκούρι, άλλος μαχαίρι. «Τι γίνεται εδώ?» τους ρώτησε. «Θα πάμε στο δάσος να σκοτώσουμε το δράκο, προτού μας κάψει όλους», του είπαν. «Όχι, όχι», φώναξε το παιδί. «Ο δράκος δεν θέλει το κακό μας, είναι φίλος μας». «Είσαι τρελός», αποκρίθηκαν εκείνοι. «Όλοι οι δράκοι είναι κακοί. Κάνε στην άκρη να περάσουμε», είπαν και κίνησαν αγριεμένοι για το δάσος. Ο Σωτήρης δεν έχασε χρόνο και από ένα μικρό μονοπάτι έτρεξε να ειδοποιήσει το φίλο του. «Δράκε, δράκε», φώναξε. Ο φίλος μας τον άκουσε και εμφανίστηκε μπροστά του μέσα στην τρελή χαρά. «Ήρθες για να παίξουμε με τις μπουρμπουλήθρες?» το ρώτησε. «Όχι, πρέπει να φύγεις αμέσως. Σε λίγη ώρα θα είναι εδώ οι στιχοριανοί μου, θέλουν να σε σκοτώσουν». «Μα γιατί, τι τους έκανα?» «Είσαι δράκος», αποκρίθηκε ο Σωτήρης. Ο Μπουρμπουλήθρας σκέφτηκε ότι τελικά κανένας δεν θα τον αποδεχόταν παρά μόνο ο νέος του ο φίλος ο Σωτήρης. Ο μικρός ξυλοκόπος κατάλαβε τη στεναχώρια του. «Έχεις εμένα που ξέρω πόσο καλός είσαι. Πέταξε και πήγαινε στο βουνό. Θα έρθω σύντομα να σε βρω». Όταν έφτασαν οι χωρικοί, ο δράκος είχε ήδη κάνει φτερά στον νυχτερινό ουρανό. Μόνο λίγες μπουρμπουλήθρες παρατήρησαν και δίχως να ξέρουν από πού προήλθαν, τις κοίταζαν μαγεμένοι καθώς χόρευαν στον ουρανό. Μία από αυτές έσκασε στο κεφάλι ενός κυλαρά χωρικού με θόρυβο. Αυτός τρόμαξε πολύ και οι άλλοι γέλασαν που έγινε μουσκεμα. Πέρασαν μέρες, εβδομάδες, ώσπου μια μεγάλη φωτιά απλώθηκε σε όλο το δάσος. Τα δέντρα καίγονταν το ένα πίσω από το άλλο και η πυρκαγιά έφτανε ολοένα και πιο κοντά στο χωριό. Όλοι προσπαθούσαν με αγωνία να τη σβήσουν προτού φτάσει στα σπίτια τους. Όμως ήταν μάταιο, η φωτιά δυνάμωνε και κατευθυνόταν προς το χωριό. Ο μικρός Σωτήρης αστραπιά σκέφτηκε τον φίλο του τον δράκο. Ξεκίνησε να τον βρει και να του ζητήσει βοήθεια. Αφού διέσκησε λίμνες, ποταμούς και δάση, έφτασε στο βουνό και τον είδε να παίζει αμέριμνος με τις πεταλούδες και τα πεταπουλάκια. «Σωτήρη, φίλε μου», φώναξε ο δράκος μόλις τον αντίκρισε. Ο Σωτήρης, χωρίς να χάσει χρόνο, του μίλησε για τη φωτιά. «Ανέβα στην πλάτη μου και κρατήσω από το λαιμό μου», του είπε ο δράκος. Ο Σωτήρης κοντοστάθηκε λίγο, αφού πρώτη φορά θα πετούσε στα σύννεφα, όμως η σκέψη ότι οι δικοί του κινδύνευαν, αλλά και η αποφασιστικότητα του φίλου του τον όπλησαν με θάρρος. Κι έτσι βρέθηκα στα σύννεφα. Τι όμορφα που ήταν από ψηλά, τα δέντρα, τα ποτάμια, τα βουνά, όλα έμοιαζαν μικρά αλλά και όμορφα. Πρώτη φορά ο Σωτήρης ανέβαινε σε πλάτη δράκου και μπορούσε να δει τόσα πράγματα από τον ουρανό. Όταν έφτασαν πάνω από το χωριό, όλοι έτρεχαν πέρα δόθε τρομαγμένοι. «Δεν μας έφτανε η φωτιά», έλεγα μεταξύ τους οι χωρικοί. «Ξανάρθηκε ο δράκος». «Αλλά για στάσου,
Ποιος είναι πάνω στην πλάτη του? Ο Σωτήρης. Τι κάνει εκεί πάνω? Πως έχει καβαλήσει το δράκο σαν είναι το άλογο του και πετά στα ουράνια. Δεν φοβάται μη τον φάει? Δεν φοβάται μη τον κάψει ή μη πέσει η γη και τσακιστεί? Αλλά τον δράκο και τον Σωτήρη δεν τους απασχολούσαν αυτά. Έπρεπε να σβήσουν τη φωτιά προτού κάψει όλο το δάσος και το χωριό. Και καθώς όλοι κοίταζαν το δράκο που είχε στην πλάτη του τον Σωτήρη, έγινε κάτι μοναδικό που τους ξάφνιασε όλους. Ο δράκος όρμησε προς τη φωτιά και ένας τεράστιος γήμαρος από μπουρμπουλήθρες βγήκε από το στόμα του. Η φωτιά έμπαινε μέσα στις μπουρμπουλήθρες και εκείνες παιχνιδιάρικα σκαρφάλωναν ψηλά στον ουρανό. Μόλις έφταναν εκεί, παφ, έσκαγαν και γίνονταν μεγάλα πυροτεχνήματα, ζωγραφίζοντας τον ουρανό με θαυμάσια χρώματα. Όλοι έτρεβαν τα μάτια τους, άφωνοι με το υπερθέαμα. Σε λίγα λεπτά, με αυτές τις πολύχρωμες φούσκες που έβγαζε από το στόμα του ο δράκος, σχεδόν σβήστηκε η φωτιά. «Εμπρός λοιπόν, τι κοιτάτε σαν χάνει?» φώναξε ο Σωτήρης. «Δεν έχετε ξαναδεί δράκο να πετά μπουρμπουλήθρες?» Την ίδια στιγμή όρμησαν στις φλόγες που είχαν απομείνει και σε λίγη ώρα δεν υπήρχε παρά μικρή σπίθα. Τι χαρά! Γιορτή ξεκίνησε στο χωριό και όλοι τώρα ήθελαν να αγγίξουν τον καλό δράκο που τους έσωσε. Τον δέχτηκαν στο χωριό και όποτε χρειαζόταν τη βοήθειά του, εκείνος ήταν πρόθυμος. Τα νέα μαθεύτηκαν παντού σε όλη τη χώρα, ακόμα και στο βουνό με τους δρακολίμνες. Με τη σύμφωνη γνώμη όλων, οι άλλοι δράκοι αποφάσισαν να καλέσουν τον ήρωα Μπουρμπουλήθρα κοντά τους. Μπορεί ο μικρός να ήταν διαφορετικός, αλλά είχε το θάρρος όχι μόνο να εμφανιστεί στους ανθρώπους, αλλά να τα βάλει με τη φωτιά και να βγει νικητής. Αφού του ζήτησαν συγγνώμη για τη συμπεριφορά τους και κατάλαβαν το λάθος τους, τον προσκάλεσαν να μείνει κοντά τους. Μεγάλη γιορτή έγινε στη Δρακολίμνη με όλους τους δράκους. Ο μικρός μας φίλος ήξερε πλέον ότι ήταν δυνατότερος, αφού μπορούσε να σβήσει όσες φιωτιές και αν έβγαζαν από το στόμα τους οι υπόλοιποι δράκοι. Έτσι λοιπόν, μια μέρα έγινε αρχηγός τους. Ο δράκος Μπουρμπουλήθρας δεν ξεχνούσε το φίλο του το Σωτήρη και πολλές φορές τον έβαζε στην πλάτη του και έπαιζαν πετώντας τον ουρανό. Και έτσι έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Και έκανα κι εγώ τσουλήθρα πάνω σε μια μπουρμπουλήθρα.